φώτο στο Your Face Sound Familia. Είπατε στο Your Face Sound Familia και στο μεγάλο πάρτι του τελικού μας. Περισσότεροι από 120 μεγάλοι στάρ της ελληνικής αλλά και της διεθνούς μουσικής σκηνής έχουν πάρει σάρκα και οστά και έχουν παρελάσει σε αυτήν εδώ τη σκηνή. Σήμερα είναι η τελευταία παράσταση για όλους και πολύ περισσότερο για την τετράδα των φιναλίστ. Η Μαντώ, η Κρυσταλία, ο Κρατερός και ο Θανάσης είναι πανέτοιμοι να μας παρουσιάσουν τον καλλιτέχνη που αποφάσισαν να ενσαρκώσουν απόψε τη βραδιά του τελικού. Ένας μόνο θα είναι ο νικητής, ο πρώτος νικητής του Your Face Sounds Familiar και θα είναι εκείνος που εσείς θα μας υποδείξετε. Θα μάθουμε ποιος θα είναι στο τέλος της βραδιάς. Φυσικά, από το πάρτι του τελικού δεν λείπουν και οι υπόλοιποι 6 καλλιτέχνες που για πρώτη φορά στο Your Face Sounds Familiar θα ενσαρκώσουν διάσημα ντουέτα της μουσικής σκηνής. Θέλω να ξεκινήσουμε και πάμε να υποδεχτούμε δυνατά για τελευταία φορά αυτή τη φοβερή κριτική επιτροπή. Την Πέσιμ Αλφα. Καλησπέρα Μαρία, καλησπέρα σας. Αλέξανδρος Ρήγας. Καλησπέρα, γεια σας. Κατερίνα Γκαγκάκη. Καλησπέρα. Και ο Γεράσιμος Γενατός. Ναι, έτσι μπράβο, αυτό περίμενα να κάνεις. Το τελικό το ήθελα. Καλησπέρα σας. Γεια σας, γεια σας. Τι γίνεται, πώς νιώθετε σήμερα, Μπέση? Μια γλυκιά θλίψη. Αυτό κι εγώ κάπως. Ε, λίγο. Ναι, λίγο, κι εγώ το έχω. Περάσαμε ωραία γι' αυτό. Πολύ. Περάσαν 3 μήνες, Αλέξανδρε, και νομίζω ότι περάσαν λίγο γρήγορα. Περάσαν λίγο γρήγορα γιατί ήταν μια πάρα πολύ όμορφη εμπειρία και ξέρεις, τα όμορφα κρατάνε λίγο, έτσι δεν λένε. Οπότε ας κρατήσουμε το όμορφο και να περιμένουμε για ακόμα καλύτερα πράγματα. Κατερίνα μου, εγώ το είπα, Μαρία μου. Όχι, όχι, όχι. Εγώ έγραψα και στο Twitter χθες. Ναι. Κάνουμε κατάληψη και θα μείνουμε άλλους 3. Δεν ξέρω τι λέτε εσείς. Εμείς πάντως συμφωνήσαμε. Φαντάζομαι και οι 10 συμμετέχοντες συμφωνούν. Εσύ δεν θα συμφωνήσεις. Το κοινό δεν θα συμφωνήσει. Άρα καλή αρχή, πάμε. Να σου πω κι εγώ. Μακάρι να συνεχίζαμε άλλους 3 μήνες. Αυτό ήθελα να πω εγώ. Είναι Γεράσιμη η τελευταία φορά που, μάλλον η προηγούμενη εβδομάδα είναι η τελευταία φορά που ψηφίζατε. Σήμερα απλά απολαμβάνετε και παρακολουθείτε όλα αυτά που σας έχουμε ετοιμάσει και είναι πολλά. Εγώ νόμιζα ότι σήμερα ήμουν πρόεδρος της Επιτροπής και ότι αν υπάρξει ισοβαθμία, επειδή δεν θα μπορέσω να σηκώσω αυτό το βάρος, θα πρότεινα, δεν ξανακάνουμε άλλες 12 εκπομπές, έτσι. Ναι. Σε περίπτωση ισοβαθμίας. Άρα λοιπόν τα συμφωνήσαμε. Θέλουμε άλλους 3 μήνες Your Face Sounds Familiar. Εντάξει. Λοιπόν, οι γραμμές μας είναι και θα παραμείνουν ανοιχτές σχεδόν μέχρι το τέλος της βραδιάς.